δικός μου, ρε. Δες μπλούζα! Αυτό το αμπουράκι που βλέπεις από πίσω το βάζει κάθε βράδυ στον κόλλο του, να ξέρεις. Όταν με φωνάζει συνέχεια για να το βγάλω το αμπουράκι από το κολαράκι του, αλλά συνέχεια ρε φίλε έχει αίματα. Τι να κάνω γι' αυτό. Μαλάκες. Ασβέστη, είμαι μεγάλος φαν. Έλα εδώ μωρό μου, έλα εδώ μωρό μου. Μωρή καβλιάρα, έλα εδώ να τα πούμε. Πάμε στην Σε βλέπω μαλάκα και δεν μπορώ. Θέλω να σε δω στον δρόμο. Και μαλάκα και να σε χύσω να πιάσω τα βυζιά σου και να τα βάζω ανάμεσα από το κάβλι μου και να μου τον παίζεις αδερφέ. Κοίτα την ομορφιά στον καθρέφτη. Ασβέστη! Θέλω να δείξω το γατί μου! Νίκο! Όχι, μόνο! Μιαου! Nice, good boy. Γατί, θα περάσουμε αξέχαστα σήμερα. Όχι, γατί, όχι!